Έλα Γιάννη μου, τι κάνεις? Έχω έρθει για μια φωτογράφηση για κάτι για την παράσταση και λίγο έχω μπλέξει λιγάκι. Στην αρχή μου φέραν κάτι ρούχα εδώ πέρα σε ένα ξενοδοχείο για να κάνω κάτι ρούχα, κάτι κουστούμια και τέτοια. Okay. Και τώρα με βάλανε να υπογράψω κάτι για τα ρούχα και δεν διάβασα Γιάννη μου και έχει μέσα ότι πρέπει να κάνω φωτογράφηση με μαγιό. Και σε παίρνω τηλέφωνο ότι άμα είναι σε λίγο να με πάρεις τηλέφωνο, κάτι επίγον έγινε. Γιατί δεν θέλω και να βγω με μαγιό ρε Γιάννη. Μόνο μαγιό. Σπίντο. Σπίντο τα κοντά. Αυτά τα μπικίνι, ναι. Ωραία. Αυτό το έχεις υπογράψει? Ναι. Λοιπόν, μου φέρνετε λίγο, πες το συμβόλαιο. Το έχουν εκεί. Δεν ξέρω, δεν ξέρω, έχω πάθει πανικό. Κοιτάξτε να δείτε, επειδή διάβασα και δεν κατάλαβα ότι είναι σπίντο. Και είναι αυτά τα μπλε, τα θαλασσί, τα ανοιχτόχρωμα κιόλας. Ωραία. Επειδή μίλησα και με τον δικηγόρο μου, πες. Ναι. Και μου έχουν φέρει, λέει, να κάθομαι, λέει, να τρώω κάτι μελομακάρονα. Δεν ξέρω, ρε Γιάννη. Όχι, ρε δεν θα το κάνεις. Έχω κλειστεί τώρα μέσα στο δωμάτιο και πέρα και καλά ότι θέλω λίγο να ηρεμήσω, να χαλαρώσω. Ξέρεις, το έπαιξα ψωνάρα. Και είπα, λέω, θα πάρω τηλέφωνο τον Γιάννη. Με φαντάζεσαι με σπίντο, θαλασσί? Καλά, κούκλος θα είσαι, αλλά πάρε με τηλέφωνο. Αν δεν σε περίπτωση. Είμαστε στο K-Zone, στον Κυριάκο τον Ανδρώνη και θέλουμε να κάνουμε φάρσα γιατί ήρθαμε να μιλήσουμε για την παράσταση. Γιάννη μου, μας συγχωρείς. Σ' αγαπάμε πολύ. Και λέω στο μελομακάρονο θα καταλάβει κάτι. Επειδή ξέρω ότι όλα σε σένα τυχαίνουν. Λέω τώρα, συγγνώμη, τι δωμάτιο, τι μου λέει, πάει για βιασμό, Αν δεν κάτσει να φορέσει το μαγιό, εγώ θα τον κυνηγήσω νομικά. Ωπα, Παναγιά μου. Ήμουν έτοιμος να σου πω. Ωραία, κάντο με το σπίτι, απλά ζήτα μια πετσέτα. Κάπως να το παίξεις λίγο αρχαιοελληνικά. Στα φίλια.